φίλοι, γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τα απίστευτα και εντελώς άγνωστα σε πολλούς από εμάς ωφέλη της σάουνας. Η σάουνα καταρχάς, αν το σκεφτεί κανείς, είναι ένας τόπος ισότητας όπου είναι ευπρόσδεκτα και τα δύο φύλλα από την αρχαιότητα. Είναι όμως και μια τελετουργία που μετρά 10.000 χρόνια ιστορίας. Πρόκειται λοιπόν για μια συνήθεια που έχει τις ρίζες της πολύ πίσω στο χρόνο και ακόμα και σήμερα, 10.000 χρόνια μετά, παραμένει ζωντανή και έχει πρωταγωνιστικό ρόλο στην καθημερινότητα, κυρίως των Σκανδιναβών και των Ρώσων. Σε όλη αυτή την περιοχή της Βόρειας Ευρώπης υπάρχουν διάσπαρτες, δημόσιες και ιδιωτικές σάουνες σε διάφορα σχήματα και μεγέθη, άλλες ρουστικ, άλλες πολυτελείς, άλλες high-tech που κατακλείζονται από επισκέπτες. Η πρώτη καταγραφή σάουνας ήταν ένας λάκκος, σκαμμένος στο έδαφος, με ένα σωρό από πέτρες στο πυθμένα του που θερμαινόταν με φωτιά. Μόλις οι πέτρες ζεσταίνονταν, ο λάκκος σκεπαζόταν με ψάθα και στη συνέχεια έριχναν νερό στις καυτές πέτρες για να δημιουργηθεί ατμός. Πρώιμες κατασκευές σάουνας που χρονολογούνται από την εποχή του χαλκού έχουν ανακαλυφθεί επίσης και στο Ηνωμένο Βασίλειο αλλά και στην Ιρλανδία. Οι σάουνες ήταν επίσης διαδεδομένες στον αρχαίο Ισλαμικό κόσμο, καθώς και στους ηθαγενείς πολιτισμούς του Μεξικού και της Βόρειας Αμερικής. Τι είναι όμως σήμερα η σάουνα? Η σάουνα είναι συνήθως ένα δωμάτιο που θερμαίνεται μεταξύ 70 έως και 100 βαθμούς Κελσίου. Οι παραδοσιακές φιλανδικές σάουνες χρησιμοποιούν συνήθως ξηρή θερμότητα με σχετική υγρασία που συχνά κυμαίνεται μεταξύ 10 και 20%. Σε άλλους τύπους σάουνας η υγρασία είναι υψηλότερη. Οι σάουνες τουρκικού τύπου, για παράδειγμα, περιλαμβάνουν μεγαλύτερο επίπεδο υγρασίας. Κατά τη χρήση τους μπορεί να αυξηθεί η θερμοκρασία του δέρματος σε περίπου 40 βαθμούς Κελσίου. Καθώς αυξάνεται η θερμοκρασία του δέρματος, παρατηρείται επίσης έντονη εφίδρωση. Ας δούμε τώρα τι θα συμβεί αν κάποιος κάνει σάουνα για 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Η πρακτική αυτή κατατάσσεται στις θερμοθεραπείες και τα ωφέλη κυριολεκτικά μοιάζουν απίστευτα. Το πρώτο πράγμα που συμβαίνει όταν κάνει σάουνα είναι ότι αυξάνεται η μελατονίνη, η οποία είναι μια ορμόνη που παράγεται από την επίφυση και βοηθάει στις διαταραχές του ύπνου. Άνθρωποι με συχνές αϊπνίες τους βοηθά να μπει ο ύπνος τους σε μια σειρά. Ανακουφίζει από τον πόνο. Η αυξημένη κυκλοφορία του αίματος μπορεί να βοηθήσει στη μείωση των μυϊκών πόνων, στη βελτίωση της κίνησης των αρθρώσεων και στην ανακούφιση του πόνου της αρθρίτιδας. Επίσης, μπορεί να αυξήσει 3 πολύ σημαντικές ορμόνες. Την αδρεναλίνη, που μας σωθεί να δώσουμε την κατάλληλη μάχη ή να τραπούμε σε φυγή αν αυτό χρειάζεται, την ντοπαμίνη, που είναι το ελιξίριο της ευτυχίας, και τη σερωτονίνη, που είναι ο βασιλιάς της διάθεσης και μας απομακρύνει από την κατάθλιψη. Μία πολύ σημαντική ακόμη λειτουργία της είναι ότι μπορεί να χαμηλώσει τον καρδιακό ρυθμό, ο οποίος μπορεί να είναι αυξημένος λόγω του καθημερινού στρες ή μιας κοπιαστικής συνεχόμενης υπερδραστηριότητας. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, συμβάλλει στη γενικότερη υγεία, καθώς ηρεμεί όλο τον οργανισμό. Ειδικότερα όμως, μέσα από αυτή τη διαδικασία εξισορροπείται και η αυξημένη πίεση. Πραγματικά συμβάλλει στη βελτίωση της καρδιαγγειακής υγείας. Μία μελέτη που διεξήχθη στη Φιλανδία παρακολούθησε 2.315 άνδρες ηλικίας από 40 έως 60 ετών κατά τη διάρκεια 20 ετών παρακαλώ. Τα ευρήματα έδειξαν ότι οι άνθρωποι που χρησιμοποιούσαν σάουνα μπορεί να έχουν χαμηλότερο κίνδυνο θανάτου από καρδιαγγειακές παθήσεις. Η σάουνα με την απώλεια των τοξινών μέσα από τη διαδικασία της εφίδρωσης αναλαμβάνει να κινήσει και να καθαρίσει το λεμφικό σύστημα και αυτό ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά ότι είναι η βάση μιας καλής υγείας. Μπορεί να μην το φαντάζεται κανείς, αλλά μπορεί να βοηθήσει ακόμη και τις κρίσεις
άσθματος να μειωθούν, καθώς από τη μία ανοίγει τις αναπνευστικές οδούς, ενώ από την άλλη ενισχύει την κίνηση του αίματος στο σώμα, διευκολύνοντας τη λειτουργία του σπλήνα και ασφαλώς έτσι ανεβάζει το ανοσοποιητικό σύστημα. Από τις πιο δύσκολες διαδικασίες είναι να βρεις κάτι απλό που θα βοηθά στην εξάλειψη των φλεγμονών. Οι φλεγμονές είναι η αρχική αιτία σχεδόν όλων των παθήσεων. Το καθημερινό οξυδοτικό στρες, το οποίο προέρχεται από το φαγητό, το περιβάλλον και τον ψυχισμό μας, κυριολεκτικά μας κυνηγά. Δημιουργούνται στον οργανισμό μας φλεγμονές που πριονίζουν αργά και σταθερά τη γενικότερη υγεία μας. Η σάουνα λοιπόν, μέσα από τη διαδικασία της διευκόλυνσης της κυκλοφορίας του αίματος, μεταφέρει οξυγόνο σε όλο το σώμα, ενώ η μεγάλη εφίδρωση κάνει έξωση στις τοξίνες. Μπορεί να φανεί βοηθητική ακόμη και σε κάποιες δερματικές παθήσεις όπως είναι το έξαιμα και η ψορίαση. Μπορεί ακόμη και να επισπεύσει την ανάρρωση από διάφορες παθήσεις, αλλά και να δράσει βοηθητικά με τρόπους που ούτε τους φανταζόμαστε, όπως για παράδειγμα να βοηθήσει στη μείωση της αντίστασης στην ινσουλίνη. Πώς γίνεται αυτό? Επειδή με τη σάουνα χαμηλώνουν τα επίπεδα του στρες, αποφορτίζονται τα επινεφρίδια, μειώνεται η παραγωγή κορτιζόλης και έτσι πέφτουν οι τιμές της ινσουλίνης. Με τη συνεχόμενη εφίδρωση, τα νεκρά κύτταρα απομακρύνονται από την επιδερμίδα και έτσι σημειώνονται βελτιώσεις ακόμη και στην ομορφιά. Αυτό που δεν θα περίμενε ποτέ κανείς να ακούσει είναι ότι βοηθά στο φαινόμενο της αυτοφαγίας. Αυτό το φαινόμενο είναι η θαυμαστή λειτουργία του οργανισμού να τρώει από μόνος του ό,τι βλαβερό υπάρχει μέσα στο σώμα. Ο πιο σίγουρος τρόπος για να το πετύχει κανείς αυτό είναι η διαλυματική νηστεία ή αποχή, δηλαδή πολλές ώρες από το φαγητό. Ωστόσο, και η σάουνα μπορεί να δημιουργήσει τέτοια φαινόμενα αυτοφαγίας. Ένα ακόμη απίστευτο είναι ότι μπορεί να δημιουργήσει χαμηλότερο κίνδυνο για Αλτσχάιμερ. Το 2014, ερευνητές από τη Φιλανδία δημοσίευσαν τα ευρήματα μιας 20ετούς και πάλι μελέτης που συνέδεσε τη χρήση σάουνας με χαμηλότερο κίνδυνο άνοιας και Αλτσχάιμερ. Στη μελέτη συμμετείχαν 2.315 υγιείς άνδρες ηλικίας από 42 έως και 60 ετών. Όσοι χρησιμοποιούσαν σάουνα 2 με 3 φορές την εβδομάδα είχαν 22% λιγότερες πιθανότητες να πάθουν άνοια και 20% λιγότερες πιθανότητες να νοσήσουν από Αλτσχάιμερ σε σχέση με όσους δεν χρησιμοποιούσαν σάουνα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να δώσουμε λίγη προσοχή. Αν κάνετε πολύ συχνά σάουνα, σίγουρα θα χάσετε νάτριο. Σε περίπτωση που είστε άτομο που καταναλώνει αρκετό αλάτι στη ζωή του, τότε αυτό για σας θα έχει καλά αποτελέσματα. Εάν όμως δεν τρώτε και πολύ αλάτι και συνηθίζετε να κάνετε συχνά σάουνα, ίσως θα πρέπει να προσθέσετε λίγο στο φαγητό σας. Επίσης, μπορεί με τον υδρότα να χαθεί και αρκετό κάλιο. Αυξήστε λοιπόν τις τροφές που περιέχουν κάλιο. Ελοχεύουν όμως και κάποιοι κίνδυνοι για την υγεία. Όταν ασφαλώς έχεις να κάνεις με ένα τέτοιο θαυματουργό μέσο, τότε η χρήση πρέπει να είναι με λογική και γνώση. Γιατί αν κάτι μπορεί να δημιουργήσει τόσο μεγάλο καλό με τέτοια ευκολία, υπάρχει περίπτωση να πάρεις και το αντίθετό του. Έτσι λοιπόν, αν δεν είστε απολύτως υγιείς σε φυσικό επίπεδο εννοώ, τότε είναι καλύτερα πριν ξεκινήσετε να κάνετε συστημικά σάουνα, να το συζητήσετε με τον γιατρό σας. Το ίδιο πρέπει να κάνετε και όλες οι κυρίες που βρίσκεστε στην περίοδο της εγκυμοσύνης. Ποιες είναι οι απαραίτητες προφυλάξεις? Ο πιο γνωστός κίνδυνος είναι αυτός της αφυδάτωσης. Γι' αυτό φροντίστε μετά τη χρήση της σάουνας να καταναλώνετε αρκετή ποσότητα νερού. Μην καταναλώνετε αλκοόλ πριν και μετά τη σάουνα. Είναι γνωστό ότι η κατανάλωσή του δεν συνάδει με τη χρήση της και μπορεί να δημιουργήσει μεγάλα προβλήματα. Επίσης, όσοι είναι άρρωστοι, όπως για παράδειγμα από κάποιο κρυολόγημα, θα πρέπει να περιμένουν πρώτα να γίνουν καλά και μετά να μπουν στο ξύλινο σπιτάκι. Φίλες και φίλοι, ένα ακόμη βίντεο μας ολοκληρώθηκε.
Γράψτε μας στα σχόλια αν εσείς έχετε κάνει σάουνα και πώς σας φάνηκε αυτή η εμπειρία. Μήπως είστε από εκείνους που κάνουν σάουνα συστηματικά και έχετε να προσθέσετε κάτι ακόμη στις πληροφορίες. Θα θέλαμε λοιπόν πολύ να το μοιραστείτε μαζί μας τη δική σας εμπειρία. Επίσης, μην ξεχνάτε να κάνετε τι άλλο, τα γνωστά. Like, εγγραφή, να χτυπήσετε το καμπανάκι, να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας για να ταξιδέψει η πληροφορία μας όσο πιο μακριά γίνεται και ασφαλώς να προσέχετε τον εαυτό σας και να χαμογελάτε όσο πιο συχνά μπορείτε.